Στην Καβάτζα είμαστε, μόλις βάρεσε ψάρι στο καλάμι του Χριστάρα. Κοίτα το καλάμι απάνω. Χρήστο, πώς τα βλέπεις ρε? Η μαλάκα. Έπεσε μαλάκα. Στα δύσκολα. Μόνο το σπίτι του. Να βοηθήσω. Έτσι είναι μάλακα. Πω, κοίτα πως Ρε παίρνει. μας τώρα, εντάξει, άσε, ξέρουμε. Είναι δύσκολη ώρα. Πω, κοίτα μαλάκα πως παίρνει τον μπουρδέλο. Να κρατήσεις λίγο.